νεομάρτυρες στην πραγματικότητα είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα πτυχή της περίοδου της τουρκοκρατίας. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για έναν πολύ απλό λόγο, ότι σχετίζεται με αυτήν την κίνηση και την τάση του εξισλαμισμού, την προσπάθεια εξισλαμισμού των ελληνικών πληθυσμών. Υπήρχαν πάρα πολλά μπόνους για αυτό το πράγμα, έτσι, υπήρχαν πολλά δώρα. Αν κάποιος ουσιαστικά πατούσε τη θρησκεία του και εξισλαμίζονταν, τούρκευε, αυτό του έδινε μια διαφορετική κοινωνική θέση. Λοιπόν, νομίζω ότι το κλειδί το είπα μόλις τώρα. Χρησιμοποίησα δύο όρους. Εξισλαμίζομαι ή τουρκεύω. Αυτό το εξισλαμίζομαι ή τουρκεύω σημαίνει ότι το ένα με το άλλο στο μυαλό των ανθρώπων τότε ήταν συνώνυμο. Δηλαδή, σήμερα δεν μπορούμε να διανοηθούμε ότι η πίστη ενός ανθρώπου έχει να κάνει με την εθνικότητά του, με την εθνική του προέλευση. Τότε όμως, στο διάστημα εκείνο, αν κάποιος γινόταν μουσουλμάνος, αυτόματα τούρκευε. Σήμερα μιλάμε για ελληνικούς πληθυσμούς μουσουλμανικούς. Το ξέρουμε αυτό και το διαχωρίζουμε. Δεν ξέρουμε πόσο εύκολο μπορεί να είναι ή δύσκολο, αλλά νομικά, συνταγματικά έτσι καθιερώνεται. Ότι μπορεί να είσαι Έλληνας, αλλά μπορεί να είσαι και μουσουλμάνος. Τότε όμως, το να είσαι μουσουλμάνος, δεν θα μπορούσε αυτό να σε κάνει αυτόματα και Έλληνα. Αυτό συμβαίνει και αντίστροφα. Ένας Έλληνας θεωρεί το αυτονόητο ότι ήταν χριστιανός. Αυτή η ταύτιση, που ίσως είναι λίγο γελία για κάποιους σήμερα, ή τους προκαλεί ένα τριχύλα ή τους προκαλεί αλλεργία, τότε, και επαναλαμβάνω, φορώντας τα παπούτσια της εποχής εκείνης, ήταν πολύ ζωτικής σημασίας. Όχι απλά αυτονόητο, αλλά και κάτι παραπάνω από αυτό. Έτσι λοιπόν ένας Έλληνας χριστιανός, μην ξεχνάτε ότι έχουμε πολλές διακηρύξεις προς την Ευρώπη, όπου και ο ίδιος ο Καποδίστριας πολλές φορές το αναφέρει, της δικής του διακυβέρνησης, όντας διπλωμάτης, μας λέει μάλλον ότι, κοιτάξτε να δείτε, εκεί διασφαλίζεται και η χριστιανική πίστη μέσα σε αυτόν τον αγώνα. Όλα αυτά έρχονται λοιπόν και συμπίπτουν σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι άλλοτε δώσανε μια μαρτυρία πίστης, άλλοτε έχουμε παραδείγματα κάποιων που εξισλαμίστηκαν επειδή αναγκάστηκαν, και αυτό τους επανέφερε μετά σε μια άλλη τάξη πραγμάτων. Αισθάνθηκαν ότι αποξενώνονται από τον περιβάλλον τους, αποξενώνονται από την κοινωνία, αλλά αποξενώνονται και από πράγματα τα οποία ήταν πολύ δικά τους. Ήταν οι ρίζες τους. Ένας Έλληνας μουσουλμάνος τότε δεν θα μπορούσε να ανήκει στην ελληνική κοινότητα. Αυτόματα έπρεπε να μετακομίσει και να βρεθεί στην κοινότητα την τουρκική. Αυτόματα έπρεπε να μιλάει και μια άλλη γλώσσα. Αυτόματα έπρεπε να μπει σε μια παράδοση η οποία ανάγεται στο Κοράνι και ευρύτερα στις Ισλαμιστικές παραδόσεις. Ξέρετε τι χάσμα είναι αυτό? Αυτό είναι ένα χάσμα που πολλούς από αυτούς τους έκανε να πονάνε. Τους έκανε να επανέρχονται πίσω στα λογικά τους και να κάνουν πράξεις που κάνανε συνήθως οι πρώτοι χριστιανοί στους 3 πρώτους αιώνες, όπου εμφανιζόντουσαν μπροστά στους άρχοντες και διακηρύσανε την πίστη τους. Έτσι έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα και εκεί ξεκινάνε τα μαρτύρια. Πολύ μεγάλα μαρτύρια, όπου βλέπουμε πως πάρα πολλοί από αυτούς αρχίζουν και δημιουργούν ένα νέο χρυσό νέφος μαρτύρων,
στην εκκλησιαστική ιστορία, οι οποίοι όμως είναι άμεσα συνδεδεμένοι με την κοινότητα, με τους Έλληνες, με την παράδοση του τόπου. Δεν μπορεί ο οποιοσδήποτε τοπικός άρχης, τώρα μην πω πολλά ονόματα, ας πάει το μυαλό του καθενός σε έναν από αυτούς. Έχουμε πάρα πολλούς. Λοιπόν, δεν μπορεί ο τοπικός Άγιος να βγει μέσα από τα κομμάτια μιας τοπικής ελληνικής παράδοσης, η οποία τον θυμάται όχι μόνο ως νεομάρτυρα της πίστης, αλλά και σαν μάρτυρα της ελληνικής ταυτότητάς του. Δηλαδή, είναι τόσο πολύ συνδεδεμένα αυτά τα δύο, που κάποιος θα μπορούσε να μπερδευτεί εσωτερικά μέσα του. Γιορτάζοντας ένα νεομάρτυρα μέσα στην εκκλησία, στην πραγματικότητα είναι σαν να γιορτάζει μια ομολογία πίστεως και υπερπατρίδος. Αυτά έχουν γίνει ένα. Το κάνανε οι ίδιοι αγωνιστές. Οι διακηρύξεις τους, εδώ είναι η μεγάλη ανατριχίλα για τους σημερινούς. Σήμερα τώρα μερικοί μπορεί να παθαίνουν και συγκοπή άμα το ακούν αυτό. Μιλάγανε υπερπίστεως και πατρίδος. Και η μεγάλη αλλεργία έρχεται ότι μιλούσαν τότε υπερπίστεως και πατρίδος και όχι υπερπατρίδος και πίστεως. Το κρυπτοχριστιανικό φαινόμενο έχει πολύ μεγάλη σημασία καθ' όλη την Οθωμανική περίοδο, γιατί ακριβώς είναι τα ενδιάμεσα στάδια μεταξύ της χριστιανικής πίστης και της μετάβασης στη νέα θρησκεία. Υπάρχει ένα στάδιο 2-3 γενιών. Σε κάποιους πληθυσμούς αυτό το στάδιο είναι πολύ μεγαλύτερο. Αυτό το συναντήσαμε κυρίως στην περιοχή του Πόντου, όπου υπήρχε και το περίφημο κρυπτοχριστιανικό ζήτημα, το λεγόμενο σταυριωτικό ζήτημα, γιατί το Σταυρίν ήταν η περιοχή των κρυπτοχριστιανών. Και εκεί έχουμε και ένα διπλωματικό επεισόδιο, γιατί με το Τανζιμάτ, δηλαδή με τις Οθωμανικές μεταρρυθμίσεις, που είναι πολύ σημαντικές και δεν τις ξέρουμε σε όλη τους την έκταση, δηλαδή το 1856 πλέον, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία επιβάλλεται η ισοπολιτεία και η ισονομία. Για πρώτη φορά οι χριστιανοί και οι Εβραίοι θεωρούνται πολίτες και όχι ραγιάδες. Και βεβαίως επιτρέπεται και η ελεύθερη επιλογή θρησκείας. Τότε βρίσκουν ευκαιρία οι κρυπτοχριστιανοί να δηλώσουν ότι είναι χριστιανοί και όχι μουσουλμάνοι. Και αυτό βεβαίως δημιουργεί τη μεγάλη αντίδραση των επαρχιακών Ισλαμικών, θα λέγαμε, διοικητικών υπηρεσιών. Για φανταστείτε, ανατρέπει μια παράδοση αιώνων αυτό το πράγμα. Αυτό λοιπόν φέρνουν προσκόμματα, παρεβαίνουν μεγάλες δυνάμεις και τελικά επιτρέπεται σε ένα αριθμό, αν θυμάμαι καλά, 25-30 χιλιάδων Ελλήνων κρυπτοχριστιανών της περιοχής αυτής να δηλώσουν πλέον ότι είναι επισήμως χριστιανοί Ορθόδοξοι. Σαφώς υπήρχαν πάρα πολλοί οι οποίοι δίλιασαν να κάνουν το βήμα. Δεν ήταν ένα απλό βήμα, γιατί σε όλες τις προηγούμενες περιόδους της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας η αποστασία από το Ισλάμ τιμωριόταν με θάνατο. Η μοναδική περίπτωση που επιτράπηκε είναι με το σταυριωτικό ζήτημα, δηλαδή 1856-1860, αυτή την εποχή. Οι υπόλοιποι όμως που δίλιασαν να φανερωθούν παρέμειναν κρυπτοχριστιανοί. Από τη στιγμή όμως που ο κύριος όγκος των κρυπτοχριστιανών είχε αποχωρήσει, λογικό είναι ότι η θέση τους πια ήταν κοινωνικά δυσμενέστερη. Δηλαδή ήταν μια προσωπική υπόθεση, οι οποίοι πλέον μέσα στο διάβατο δεκαετιών, νομίζω ότι στους απογόνους, παρέμεινε μόνο ως μια απλή ανάμνηση. Η κυριαρχία των Οθωμανών πάνω στον ελληνικό κόσμο, αυτή η συντριπτική κυριαρχία, σε μεγάλο βαθμό οφείλεται στη μεταστροφή μεγάλων ελληνικών πληθυσμών, ρωμαϊκών πληθυσμών, χριστιανικών πληθυσμών, ελληνικών, αρμενικών, γεωργιανών, σλαβικών κλπ. Στο Ισλάμ. Γιατί συμβαίνει αυτό? Αυτό συμβαίνει για πολλούς λόγους. Καταρχάς, οι εύπορες τάξεις από περιοχές που δεν κατακτήθηκαν αλλά παραδόθηκαν, επιλέγουν να δηλώσουν ότι αποδέχονται το νέο Ισλαμικό δόγμα για να διατηρήσουν τα κεκτημένα. Και πάνω ακριβώς σε αυτή τη διαδικασία υπάρχει και ο κρυπτοχριστιανισμός. Θεωρείται ότι αυτοί οι πληθυσμοί που δήλωσαν εθελουσίως, οι περισσότεροι εξισλαμισμοί είναι εθελούσιοι, είτε για να διατηρήσουν τις περιουσίες τους, είτε για να γλιτώσουν από τη δυσβάσταχτη φορολογία, κατά τις πρώτες γενιές παραμένουν σε κρυπτοχριστιανική κατάσταση, πριν εξισλαμιστούν πλήρως.
Αυτή είναι η βάση ουσιαστικά της κυριαρχίας των Οθωμανών ή των τουρκομουσουλμάνων, να το πούμε έτσι, στον ελληνικό κόσμο. Αυτό που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον είναι η εμφάνιση του ρεύματος των νεομαρτύρων. Υπάρχει σαφέστατα αυτός ο εθελούσιος εξισλαμισμός. Βλέπουμε όμως ότι πολλές φορές άτομα από τα φτωχότερα στρώματα των Ελλήνων και όχι από τα ευπορότερα να μετανιώνουν για αυτή την απόφασή τους και να αποφασίζουν να ξαναγυρίσουν στην παλιά πατραγωνική πίστη. Αυτό όμως το απαγορεύει το Κοράνι δια θανάτου. Δηλαδή στο Κοράνι, ενώ επιτρέπεται ο εξισλαμισμός, ο εθελούσιος, απαγορεύεται η αποστασία. Υπάρχει ολόκληρο κεφάλαιο για την αποστασία. Ο αποστάτης θεωρείται απόβλητος του Θεού και άρα πρέπει να εξοντωθεί. Να εξοντωθεί φυσικά, όχι ηθικά μόνο. Και έτσι λοιπόν ακριβώς αυτοί που τολμούν να διεκδικήσουν την πατρογονική τους θρησκεία, ουσιαστικά έρχονται σε σύγκρουση με τις επιταγές αυτές του Κορανίου και χάνουν τη ζωή τους. Αποκεφαλίζονται ακριβώς γιατί έχουν αποστατήσει από το Ισλάμ. Όταν έχουμε τέτοια φαινόμενα, καταλαβαίνει κανείς ότι είτε από την πίεση, είτε για να μην φορολογούνται, είτε από άγνοια, είτε από έλλειψη, όπως είπα, κατηχήσεως, υπήρχαν πάρα πολλοί χριστιανοί που εξισλαμίστηκαν. Έχουμε βιαίους εξισλαμισμούς, έχουμε και εκουσίους εξισλαμισμούς. Έχουμε τον εξισλαμισμό, για παράδειγμα, μετά την ατυχή εξέγερση, όπως τη λέμε, του Διονυσίου φιλοσόφου. Εγώ τον λέω φιλόσοφο γιατί ήταν λογιότατος. Τον είπαν σκυλόσοφο επειδή ατύχησε 2 φορές, το 1600 και το 1611. Ατύχησε, αλλά τον έγδαραν ζωντανό και έστειλαν το δέρμα του στην Κωνσταντινούπολη. Εν πάση περιπτώσει, τότε έχουμε λοιπόν εκούσιο εξισλαμισμό κάποιων χριστιανών στην Θεσπρωτεία. Λέω το παράδειγμα για να δείξουμε και με το σήμερα την επικαιρότητα και θα έρθω αμέσως στους νεομάρτυρες. Γύρω από τον ποταμό Θίαμη, ο Καλαμάς ο σημερινός, κατοικούσαν χριστιανοί οι οποίοι εξισλαμίστηκαν εκουσίως για να μην τιμωρηθούν, επειδή θεωρήθηκαν υπέτειοι και αυτοί ότι μετήχαν στην εξέγερση. Θίαμης, Θιάμης, Τσάμης. Μουσουλμάνοι Τσάμιδες. Μέσα σε μια γενιά ξέχασαν ότι ήταν χριστιανοί οι γονείς τους, έγιναν φανατικοί διώκτες του ελληνισμού μέχρι και στον 20ο αιώνα. Οι Γερμανοί Ναζί και οι Ιταλοί φασίστες χρησιμοποίησαν στην Ήπειρο τους απογόνους των Τσάμιδων αυτών ως όργανα εγκληματικά, δυστυχώς δεν το λέω εγώ, πάρουν τα δικαστήρια δοσιλόγων που τους έχουν καταδικάσει εναντίον του ελληνισμού. Και έφυγαν και για να μην καταδικαστούν ως δοσίλογοι έφυγαν στην Αλβανία. Όταν βλέπουμε λοιπόν ότι η αλλίωση της πίστεως αλλοιώνει και την εθνική ταυτότητα, καταλαβαίνουμε αφενός μεν το πόσο σωτήριο ρόλο έπαιξαν άνθρωποι και άγιοι σαν τον Άγιο Κοσμά, σαν την Αγία Φιλοθέη που άνοιξε σχολείο ελληνικό να μάθουν ελληνικά τα κορίτσια. Βοήθησε φυσικά και κάποιες τουρκοπούλες που δεν ήθελαν να πάνε σε χαρέμια, αλλά και ο κύριος σκοπός ήταν ελληνικό σχολείο, είδεσε, ελληνικά να μάθουν, για να τονίσει και την εθνική συνείδηση παράλληλα με τη χριστιανική. Και βλέπουμε εδώ και το ρόλο των νεομαρτύρων. Όταν έχεις μια κοπέλα, μια απλή κοπέλα του λαού, την Χρυσή, από την περιοχή της Αριδαίας. Επειδή είμαι από τη Μακεδονία, θέλω πάντα να αναφέρω πρόσωπα, γιατί καμιά φορά λησμονείται η συμμετοχή της Μακεδονίας στην όλη προσπάθεια. Ή για να πάμε και σε άλλα μέρη. Στην Αθήνα, έναν Κυπουρό, ένα παιδί του λαού, τον Μιχαήλ Πακνανά. Έναν κληρικό, έναν επίσκοπο στο Φανάρι, τον Σεραφείμ, που και αυτός το 1601 κατηγορήθηκε ως συμμέτοχος μαζί με τον Διονύσιο Φιλόσοφο. Όταν βλέπεις απλές κοπέλες στην Κυράνα, την Ακυλίνα, όταν βλέπεις απλούς ανθρώπους οι οποίοι, όπως λέμε, ο Δημήτριος και ο Παύλος που τιμούνται ως νεομάρτυρες στην Τρίπολη και σε όλα τα μέρη. Το Γιώργιο το Χιοπολίτη, ο οποίος έγινε μουσουλμάνος από άγνοια. Εδώ ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ο Γιώργιος από τη Χίο γίνεται μουσουλμάνος στην Καβάλα για να μην τιμωρηθεί για ένα καρπούζι που έκλεψε, αλλά μετά από καιρό έρχεται στα σύγκαλά του. Έχει τύψεις, θέλει να επανέλθει στην Ορθοδοξία και πάει στις Κιδωνίες, το Αϊβαλί, όπως έλεγονται τότε, Κιδωνίες είναι το ελληνικό όνομα, και ομολογεί δημοσίως στην πλατεία ενώπιον του Καδί, δηλαδή του μουσουλμάνου ιεροδικαστή, ότι είμαι Ορθόδοξος και επιστρέφω. Το να φύγεις από το Ισλάμ και να γίνεις Ορθόδοξος ή έστω και να επιστρέψεις ως Ορθόδοξος, θεωρείται το έγκλημα καθοσιώσεως και του κόψαν το κεφάλι με τρόπο μαρτυρικό. Λοιπόν, όταν ο κόσμος βλέπει κοπέλες, απλές, αγόρια του λαού, κληρικούς και λαϊκούς, όλων των τάξεων, όλων των κοινωνικών προελεύσεων και όλων των εθνικοτήτων, γιατί και οι Σέρβοι έχουν νεομάρτυρες και από άλλα μέρη έχουμε νεομάρτυρες. Όταν βλέπεις ότι αυτοί οι άνθρωποι ομολογούν Χριστό μπροστά στο μαρτύριο, μπροστά στο βασανιστήριο και στον θάνατο, τότε ενθαρρύνεσαι, φιλοτιμήσαι. Και όπως λέει και ο Άγιος Νικόδημος Αγιορείτης στο προήμιον του Νέου Μαρτυρολογίου,
που για μένα θα έπρεπε να διδάσκεται σε όλα τα σχολεία και ως κείμενο και ως ιστορία και ως θεολογία, λέει ότι είναι παράδειγμα για εκείνους που αλλαξοπίστησαν, είναι κριτήριο, είναι τύψεις, αλλά και είναι και πρότυπο για τους άλλους να παραμείνουν ορθόδοξοι. Και βεβαίως οι νεομάρτυρες, ο ίδιος ο Άγιος Νικόδημος το γράφει, στο Νέο Μαρτυρολόγιο, γράφει ότι έρχονται όπως άνθη εν καιρό χειμώνος, βλέπουμε ελευθερία εν καιρό αιχμαλωσίας. Δηλαδή ο Άγιος Νικόδημος που γράφει υπό τουρκοκρατία, μας λέει ότι το παράδειγμα των νεομαρτύρων που ανθίστανται, δεν εξισλαμίζονται παρά τα βασανιστήρια, είναι και ένα μήνυμα ελευθερίας. Άρα και ένα μήνυμα προς το γένος, κρατηθείτε όρθιοι για να έρθει κάτι καλύτερο, για να έρθει το ποθούμενον, κατά τη φράση του Αγίου Κοσμά. Είναι λοιπόν εκείνοι οι οποίοι αγωνίστηκαν κυρίως για την πίστη, αλλά εμέσως, χωρίς όμως να το αρνούνται και αυτό, και για την ελευθερία και για την πατρίδα, διότι όπως κάλλιστα έχει λεχθεί από πολλούς συγγραφείς που έχουν ασχοληθεί με το φαινόμενο των νεομαρτύρων. Θυμάμαι τον αείμνηστο Στυλιανό Παπαδόπουλο στο κείμενό του το εξαιρετικό που έχει γράψει για αυτό το θέμα, ότι όποιος χανόταν για την Ορθοδοξία, χανόταν και για τον Ελληνισμό. Επομένως, οι νεομάρτυρες κρατούν Ορθοδοξία, άρα κρατούν και ένα πατριωτικό συναίσθημα. Είναι η πρώτη αντιστασιακή επί δουλείας και τους οφείλουμε τα πάντα. Χωρίς αυτούς δεν θα υπήρχε επανάσταση. Απόγονοι του σοφού και φιλανθρώπου έθνους των Ελλήνων, σύγχρονοι των υπεφωτισμένων και ευνομουμένων λαών της Ευρώπης και θεατέ των καλών, τα οποία ούτι υπό την αδιάρρηκτον των νόμων αιγίδα απολαμβάνουσιν ή των αδύνατων πλέον να υποφέρομεν μέχρις αναλγησίας και ευηθείας, την σκληράν του Οθωμανικού κράτους μάστιγα, ή της ήδη 4 περίπου αιώνας επάταξε τα σκεφαλάς ημών, και αντί του λόγου την θέλησιν ως νόμον γνωρίζουσα, διώκει και διέταται τα πάντα δεσποτικός και αυτογνωμόνος. Με τα μακράν δουλείαν ειναγκάστημεν τέλος πάντων να λάβομεν τα όπλα ισχύρας και να εκδικήσομεν εαυτούς και την πατρίδα ημών από μίαν τη αυτήν φρικτήν και ως προς την αρχήν αυτής άδικον τυραννίαν, ή της ουδεμίαν άλλην είχε όμοιαν, ή καν δυναμένην οπωσούν μεταυτής να παραβληθεί δυναστείαν. Ο κατά των Τούρκων πόλεμος ημών, μακράν του να στηρίζεται εις αρχάστηνας δημαγωγικάς και στασιώδης, ιδιοφελής μέρους τεινός του σύμπαντος ελληνικού έθνους σκοπούς. Είναι πόλεμος εθνικός, πόλεμος ιερός, πόλεμος του οποίου η μόνη αιτία είναι η ανάκτηση των δικαίων της προσωρικής ημών ελευθερίας, της ιδιοκτησίας και της τιμής, τα οποία ενώ την σήμερον όλοι οι ευνομούμενοι και γειτονικοί λαοί της Ευρώπης τα χαίρουσιν, από ημάς μόνον η σκληρά και παραδειγμάτιστος των Οθωμανών τυραννία επροσπάθησε με βία να αφαιρέσει και εντός του στήθους ημών να τα πνίξει. Είχομεν εμείς τάχα ο λιγότερον παρά τα άλοιπα έθνη λόγων διαναστερόμαθα εκείνων των δικαίων, ή είμεθα φύσεως κατωτέρας και αχρηστέρας, δια να νομιζόμεθα ανάξιοι αυτών και καταδικασμένοι σε αιώνιον δουλείαν, να έρπομεν ως κτίνη και αυτόματα εις την άλογον θέλησιν ενός απεινούς τυράννου, ως της ληστρικός και άνευτινος συνθήκης, ήλθε μακρόθεν να μας καθυποτάξει. Δίκαια, τα οποία η φύσης ενέσπηρε βαθέως στην καρδία των ανθρώπων και τα οποία οι νόμοι, σύμφωνοι με την φύσιν, καθιέρωσαν όχι 3 ή 4, αλλά και 1000 και μυρίων αιώνων τυραννία δεν δύναται να εξαλείψει. Και αν η βία ή η ισχύς προς καιρόν τα καταπλακώσει, ταύτα πάλιν απαλαίωτα και ανεξάλειπτα καθεαυτά, η ισχύς εμπειεί να αποκαταστήσει και αναδείξει, ή και πρώτερον και απαιώνων ήσαν. Δίκαια τέλος πάντων, τα οποία δεν υπάυσαμεν με τα όπλα να υπερασπιζόμεθα εντός της Ελλάδος, όπως οι καιροί και οι περιστάσεις επέτρεπαν. Θα μπορούσαν πολύ εύκολα να φύγουν, να ξεφύγουν από αυτό αν θέλανε. Ναι. Μπορούσαν και έχουμε τέτοια παραδείγματα να εξισλαμιστούν. Άρα να ανέβουν κοινωνικά τάξη, να γίνουν μουσουλμάνοι, να γίνουν πρώτη τη τάξη. Δεν χρειάζονταν να μιλάνε οθωμανικά, τουρκικά, μπορούσαν να μιλάνε ελληνικά ή σλάβικα ή βλάχικα ή γερμανίτικα, ό,τι θέλανε. Να είναι κρυπτοχριστιανοί ενδεχομένως ή να ασκούν το Ισλάμ με ήθη και έθιμα και παραδόσεις χριστιανικού ελληνικού τύπου. Παράδειγμα είναι οι Βαλάαδες από τη Δυτική Μακεδονία, που ουσιαστικά είναι βλάχοι
που γίνανε μουσουλμάνοι και το 1923-24 θεωρήθηκαν ανταλλάξιμοι, δηλαδή Τούρκοι, λόγω της θρησκείας, ενώ δεν ήταν οι άνθρωποι, και πέρασαν στη Μικρά Ασία, στην περιοχή της Ροάδος. Τραγουδούσαν και είχαν τα ίδια τα έθιμα με τους άλλους βλάχους που είχαν μείνει χριστιανοί. Έχουμε τους Μοραλίδες Τούρκους, Μόρα Τουρκλεροί, οι οποίοι είναι ντόπιοι πληθυσμοί του Μοριά. Έχουν γίνει μουσουλμάνοι κάποιοι, περίπου το 10% του Μοριά, 400.000 χριστιανοί, 40.000 μουσουλμάνοι. Έχουν γίνει μουσουλμάνοι, μιλάνε ελληνικά, χορεύουν ελληνικά, ασκούν τα ίδια ήθη και έθιμα με τους άλλους. Κάποιοι σκοτώνονται στην Επανάσταση, κάποιοι φεύγουν συντεταγμένα με πλοία προς τη Μικρά Ασία και άλλοι προς την Ατάλεια. Αυτό είναι γνωστό. Άρα δεν έγινε γενοκτονία των Μοραλίδων μουσουλμάνων Τούρκων, όπως τους λένε, όπως επικαλείται σήμερα η σύγχρονη τουρκική ιστοριογραφία. Κάποιοι σκοτώθηκαν βεβαίως στην Επανάσταση και στον πόλεμο, αλλά δεν έγινε γενοκτονία επουδενή. Αρκετοί βαπτίστηκαν χριστιανοί, οι λεγόμενοι νεοφώτιστοι, και έμειναν πίσω, κυρίως χήρες, ορφανά, αγόρια, κορίτσια κτλ. Πολλές κοπέλες που γίναν χριστιανές και τις παντρεύτηκαν μετά αγωνιστές. Αυτά είναι γνωστά και από τα αρχαία της Εθνικής Παλιγενεσίας. Ήταν Τουρκάλες, δηλαδή είχαν τουρκομογγολικά χαρακτηριστικά? Όχι. Προερχόντουσαν από εξωμότες προγόνους, Μωραΐτες, οι οποίοι είχαν αποφασίσει για κάποιο λόγο, πίεση, αδυναμία, αν θέλετε, να γίνουν μουσουλμάνοι. Τότε γιατί πολέμησαν μεταξύ τους απεινώς, αφού ουσιαστικά μπορεί να ήταν και από την ίδια φάρα. Βλέπε τουρκοκριτικούς, βλέπε τουρκοκύπριους, που είναι Κύπριοι μουσουλμάνοι, που είναι κριτικοί μουσουλμάνοι. Πολέμησαν πιο σκληρά από τα στρατεύματα που ήρθαν να πολεμήσουν εδώ, τα φερτά δηλαδή στρατεύματα της Βαλκανικής ή της Μικράς Ασίας που έφερε ο Σουλτάνος, να κάνουν τη θητεία τους δηλαδή. Πολέμησαν πιο σκληρά οι ντόπιοι μουσουλμάνοι, γιατί ξέραν ότι δεν έχουν πού αλλού να πάνε. Δηλαδή θα έχαναν τον τόπο τους, τα πατρογονικά τους, δεν ξέραν τουρκικά καλά-καλά και δεν ξέραν πού να πάνε. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να τους κάνει πάρα πολύ σκληρούς. Γνωρίζουμε από δικές τους μαρτυρίες, όπως του Μοραβί Ιουσούφ Μπέι, που είναι από μάνα Ελληνίδα εκμουσουλμανισμένη και από πατέρα εξωμότη, οι λεγόμενοι μουρτάντες. Μουτάντ σημαίνει αποστάτης, είχε αποστατήσει από τον χριστιανισμό κάποιος πρόγονος και είχε γίνει μουσουλμάνος, μούρτος, ο οποίος απεχθάνεται τους Έλληνες. Και το γράφει. Μας θεωρεί ειδωλολάτρες, ότι γιορτάζουμε τη γιορτή, λέει, του κόκκινου αυγού, το Πάσχα. Ενώ είναι όντως Έλληνας σε βάθος χρόνου, εκμουσουλμανισμένος. Όμως απεχθάνονται τους Έλληνες. Γιατί χάνει πλέον τον τόπο του. Δηλαδή εκεί πέρα που γεννήθηκε, το Μοριά, και βρέθηκε στη Μικρά Ασία, μετά χάσαμε τα ίχνη του. Δεν έχουμε κάποια πληροφορία μετά το 1822, γι' αυτό είναι παραδείγματα. Άρα λοιπόν, αυτό το οποίο κρατάει τη διαχρονικότητα του ελληνισμού είναι η Εκκλησία. Αρέσει, δεν αρέσει. Για τον Νέο Κοσμά το σχόλιο που θα έκανα θα ήταν μια φράση. Είναι ο Άγιος της Ελπίδας. Είναι ο πιο επίκαιρος σήμερα, επειδή ακούω λόγω οικονομικών προβλημάτων, λόγω της πανδημίας, ακούω τη φράση εθνική κατάθλιψη. Το ακούω από τους ψυχιάτρους, ελπίζω να μην υπάρχει. Εγώ όμως πιστεύω ότι εάν δούμε σε ποια εποχή ήρθε ο Άγιος Κοσμάς, σήμερα εμείς οι Έλληνες δεν δικαιολογούμεθα, οι Ορθόδοξοι χριστιανοί γενικότερα, να είμαστε απογοητευμένοι ή απεσιόδοξοι. Ο Άγιος Κοσμάς εμφανίζεται μοναχός, λόγιος, ιερομόναχος. Κοσμάς ιερομόναχος υπογράφει, μοναχός της Μονής Φιλοθέου και 3 φορές βγαίνει από το Άγιον Όρος με άδεια του Πατριάρχου. Πήρε ευλογία από 3 διαφορετικούς οικουμενικούς πατριάρχες. Τίποτε δεν έκανε χωρίς τις σωστές εγκρίσεις και ευλογίες. Ο Άγιος Κοσμάς εμφανίζεται σε μια εποχή που ακόμη και οι ιερείς τουρκεύουν. Ο προκάτοχός του στο έργο αυτό, ο Νεκτάριος Τέρπος, απογοητεύτηκε, περίφημος κι αυτός, με το βιβλίο πίστης, αλλά είδε χωριά να τουρκεύουν και παπάδες να τουρκεύουν, οπότε απογοητεύτηκε και έφυγε στην Ιταλία. Ο Άγιος Κοσμάς λοιπόν εμφανίζεται στον 18ο αιώνα, σε μια εποχή που είχαν αποτύχει δεκάδες εξεγέρσεις. Τυχαίνει πάνω στη δική του την περιοδία, στις περιοδίες του, να έχουμε και το θέμα των ορλοφικών. Μας και σήκωσαν οι αδερφοί Ορλόφ, συνεργάτες της Εκατερίνης της Ρωσίας, και εγκατέλειψαν μετά τον ελληνισμό με αποτέλεσμα μεγάλες σφαγές. Και όμως λέει 3 πράγματα. Πρώτον, Ορθόδοξε χριστιανέ, και κυρίως στους Έλληνες απευθύνεται, ότι Μακεδονία, Ήπειρο, Θράκη, Στερεά Ελλάδα, Κυκλάδες, εκεί κινήθηκε κυρίως. Ορθόδοξε χριστιανέ και Έλληνα.
Μην ορθόδοξος. Μην εξισλαμίζεσαι. 1. Δεύτερον, μάθε ελληνικά. Μίλε ελληνικά. Καλύτερα να έχεις στο χωριό σου σχολείο ελληνικό παρά βρύσες και ποτάμια. Και ελληνικά να μάθεις, γιατί στα ελληνικά είναι και η εκκλησία μας. Η εκκλησία μας είναι στην ελληνική. Κάνω παρένθεση. Δεν έλεγε ο Άγιος Κοσμάς αυτό που λένε σήμερα κάποιοι έτσι μοντέρνοι, κατεβάστε την εκκλησία σε μια δημόδη γλώσσα για να καταλαβαίνουν κάποιοι. Έλεγε το αντίθετο. Ανεβάστε τα παιδιά στη γλώσσα της εκκλησίας που είναι η ενιαία ελληνική, η αδιάσπαστη ελληνική. Και το τρίτον, θα έρθει το ποθούμενον. Εάν κρατήσετε αυτά τα δύο, δηλαδή, αν μείνετε ορθόδοξοι, εάν δεν εξισλαμιστείτε και αν μιλάτε ελληνικά και έχετε ελληνική παιδεία, θα έρθει το ποθούμενον. Ποιο είναι το ποθούμενον? Αυτό που ποθεί ο καθένας. Τι ποδούσαν οι Έλληνες? Την ελευθερία. Και πολλές φορές δίνει και παραδείγματα. Σε κάποιες περιοχές έλεγε όταν αυτό το Παρίσι φτάσει μέχρι εκεί ψηλά για να τονώσει το αίσθημα, και έγινε πραγματικά. Υπάρχουν και βιβλία που αποδεικνύουν ότι εκεί που είπε εδώ θα γίνει αυτό, έγινε αυτό. Ο Άγιος Κοσμάς λοιπόν είναι ο Άγιος των ζωφερών περιόδων που δίνει ελπίδα. Δίνει το μήνυμα ότι ο Ορθόδοξος Έλληνας δεν δικαιούται να απογοητεύεται, διότι αυτά που περάσαμε τότε είχαν εγκαταλειφθεί, είχαν σφαγιαστεί, είχαν γίνει δεκάδες εξεγέρσεις. Δεν είναι μόνο τα ορλοφικά. Ή ο Διονύσιος ο φιλόσοφος, πάρα πολλές εξεγέρσεις. Και είχαν αποτύχει. Εγκαταλειφθήκαμε από ξένους, από τα λάθη μας, από άγνοια, από συγκυρίες. Ήταν ισχυρά τα Οθωμανικά στρατεύματα. Και λέει ο Άγιος Κοσμάς, ελπίδα. Άρα λοιπόν το μήνυμά του είναι πολύ επίκαιρο. Παράλληλα με τα μηνύματα που έδωσε για κοινωνική δικαιοσύνη, για τα δικαιώματα της γυναίκας, για τους πλουσίους που πρέπει να είναι πολύ κοινωνικά δίκαιοι, δηλαδή να σκέφτονται και τους φτωχούς. Όλα αυτά είναι επίκαιρα, αλλά επιμένω στην ελπίδα. Με μία λέξη ο Άγιος Κοσμάς, στη δυσκολότερη στιγμή, στη σκοτεινότερη στιγμή που θα μπορούσαν όλοι ξαφνικά να απογοητευτούν και να εξισλαμιστούν, έρχεται και λέει: μην ορθόδοξος, θα έρθει η ελευθεριά.